Ο Άγιος Παΐσιος έχει πει το εξής για τον θάνατο. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ο άνθρωπος στην πραγματικότητα δεν πεθαίνει. Ο θάνατος είναι απλώς μετάβαση από τη μία ζωή στην άλλη. Είναι ένας αποχωρισμός για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Όπως όταν πάει κάποιος, ας υποθέσουμε, στο εξωτερικό για έναν χρόνο. Οι δικοί του στεναχωριούνται γιατί θα τον αποχωριστούν για έναν χρόνο. Ή αν λείψει 10 χρόνια, έχουν στεναχώρια για τον αποχωρισμό των 10 χρόνων. Έτσι πρέπει να βλέπουν και τον αποχωρισμό από τα αγαπημένα τους πρόσωπα με τον θάνατο. Αν πεθάνει, ας υποθέσουμε κάποιος και οι δικοί του είναι ηλικιωμένοι, να πούν μετά από καμιά δεκαριά χρόνια θα ανταμώσουμε. Αν είναι νεότεροι, να πούν μετά από 50 χρόνια θα ανταμώσουμε. Πονάει φυσικά κανείς για τον θάνατο κάποιου συγγενικού του προσώπου, αλλά χρειάζεται πνευματική αντιμετώπιση. Τι λέει ο Απόστολος Παύλος? «Ή να μη λυπήστε, καθώς και οι λυποί οι μη έχοντες ελπίδα». Πόσες φορές, για παράδειγμα, θα τον έβλεπε εδώ στη γη? Κάθε μήνα? Να σκεφτεί ότι εκεί θα τον βλέπει συνέχεια. Μόνο όταν δεν έχει καλή ζωή αυτός που φεύγει, δικαιολογούμαστε να ανησυχούμε. Αν για παράδειγμα ήταν σκληρός, τότε αν πραγματικά τον αγαπάμε και θέλουμε να συναντηθούμε στην άλλη ζωή, πρέπει να κάνουμε πολύ προσευχή γι' αυτό.